Όταν είδε ο πεθερός του πόσο εργαζόταν για αυτούς, του είπε: «Τι είναι όλα αυτά που κάνεις για το λαό? Τι κάθεσαι εσύ και δικάζεις μόνος σου και ο λαός είναι στημένος μπροστά σου από το πρωί ως το βράδυ?» Ο Μωυσής του απάντησε: «Οι άνθρωποι έρχονται σε μένα για να ρωτήσουν το Θεό. Όταν έχουν κάποια υπόθεση έρχονται σε μένα και εγώ διευθετώ τις διαφορές τους και τους δείχνω τις εντολές του Θεού και τις οδηγίες του». Τότε ο Ιωθόρ του είπε: «Δεν είναι σωστό αυτό που κάνεις. Και εσύ θα εξαντληθείς και τούτος ο λαός που είναι μαζί σου, γιατί η εργασία αυτή ξεπερνάει τις δυνάμεις σου. Δεν θα μπορέσεις να την κάνεις μόνος σου. Τώρα άκου τη γνώμη μου. Θα σου δώσω μια συμβουλή και ο Θεός να είναι μαζί σου. Εσύ θα είσαι ο αντιπρόσωπος του λαού ενώπιον του Θεού. Εσύ θα φέρνεις τις υποθέσεις στο Θεό. Θα τους διδάσκεις τις εντολές και τους νόμους και θα τους μαθαίνεις πώς να συμπεριφέρονται και τι πρέπει να κάνουν. Για τα υπόλοιπα, διάλεξε από το λαό άντρες ικανούς και αξιόπιστους που να φοβούνται το Θεό και να αποστρέφονται τη δωροδοκία και δώσ' τους δικαστική εξουσία πάνω σε 1.000, σε 100, σε 50 και σε 10 άτομα. Αυτοί θα είναι οι μόνιμοι δικαστές του λαού και θα ασχολούνται με τις μικρές υποθέσεις. Τις μεγάλες θα τις φέρνουν σε σένα. Έτσι θα ελαφρώσουν το βάρος σου και θα σε βοηθήσουν. Αν ρυθμίσεις έτσι αυτό το θέμα όπως σε προστάζει ο Θεός, τότε θα μπορέσεις να τα βγάλεις πέρα και όλος αυτός ο λαός θα γυρίσουν στα σπίτια τους μονιασμένοι». Ο Μωυσής άκουσε τη γνώμη του πεθερού του και έκανε ό,τι του είπε. Διάλεξε ανάμεσα από τους Ισραηλίτες άντρες ικανούς και τους έβαλε επικεφαλής του λαού σε κάθε 1.000, 100, 50 και 10 άτομα. Αυτοί ήταν οι μόνιμοι δικαστές του λαού και ασχολούνταν με τις μικροδιαφορές. Τις δύσκολες υποθέσεις τις έφερναν στο Μωυσή. Ύστερα ο Μωυσής αποχαιρέτησε τον πεθερό του και ο Ιωθόρ επέστρεψε στη χώρα του. Έξοδος, κεφάλαιο 19.